Φιλοξενούμε έναν υποψήφιο περιφερειάρχη και μάλιστα για την πολύ μεγάλη περιφέρεια Πελοποννήσου, τον κύριο Δημήτρη Πτωχό. Γεια σας, καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλή σας μέρα, τι κάνετε? Τώρα εσείς οι περιφερειάρχες, καλά είμαστε, τώρα εσείς οι περιφερειάρχες είσαστε για την τοπική κοινωνία μικροί πρωθυπουργοί, κύριε Πτωχέ. Τι να περιμένουν οι κάτοικοι της Πελοποννήσου από εσάς εφόσον εκλεγείτε περιφερειάρχης? Με μία φράση αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να πάμε την Πελοπόννησο, να κάνουμε την Πελοπόννησο μια περιφέρεια πρότυπο. Μια περιφέρεια πρότυπο σε όλα. Μπορώ να γίνω πιο συγκεκριμένος. Νομίζω ότι η Πελοπόννησος υπολείπεται πάρα πολύ σε ανάπτυξη, σε νέες επενδύσεις. Στην Πελοπόννησο γίνεται μόλις το 5% των άμεσων ξένων επενδύσεων. Χρειαζόμαστε νέες θέσεις εργασίας, χρειαζόμαστε καλοπληρωμένες θέσεις εργασίας, προκειμένου να μπορέσουμε να ανατρέψουμε λίγο το δημογραφικό, το οποίο επίσης είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και στην περιφέρεια Πελοποννήσου, όπως και σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Χρειαζόμαστε υποδομές. Και κυρίως θέλουμε να ασχοληθούμε με τη γραφειοκρατία και όλο αυτό τις διαδικασίες, τις αδειοδοτικές, την εξυπηρέτηση του πολίτη, τα οποία ακόμα βρίσκονται σε στάδιο πάρα πολύ πίσω. Κύριε Πτωχέ, να πούμε λίγο κάποια πράγματα πιο συγκεκριμένα. Αν εσείς έρθουν τα πράγματα έτσι και κερδίσετε τις εκλογές, εκ των πραγμάτων θα κληθείτε να διαχειριστείτε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που έχει να κάνει με τα κονδύλια και το Ταμείο Ανάκαμψης. Θέλω να μας πείτε και για τον κόσμο που μας παρακολουθεί, σωστά, πού σκοπεύετε να στείλετε αυτά τα χρήματα και σε πόσο χρονικό διάστημα για να αλλάξει η Πελοπόννησος στα βασικά έστω? Το πρώτο πράγμα το οποίο θα ξεκινήσουμε θα είναι στο να απλοποιήσουμε, όπως σας είπα προηγουμένως, διαδικασίες οι οποίες αφορούν όλες τις υπηρεσίες της περιφέρειας Πελοποννήσου με δύο βασικούς στόχους. Ο ένας είναι η καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών σε ό,τι έχει να κάνει στην διάδραση και στην επαφή τους με τις υπηρεσίες της περιφέρειας και κατ' επέκταση των Δήμων. Και το δεύτερο είναι να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε καλύτερα όλες εκείνες τις ιδιωτικές πρωτοβουλίες που θέλουν να δραστηριοποιηθούν στο χώρο μας. Το δεύτερο πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το να διαμορφώσουμε το κατάλληλο υπόβαθρο για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε επενδύσεις, και γίνομαι πολύ συγκεκριμένος. Περιφερειακό χωροταξικό σχεδιασμό, ο οποίος δεν υπάρχει. Είναι πάρα πολύ βασικό κάποιος να γνωρίζει τι μπορεί να κάνει, πού μπορεί να το κάνει και σε πόσο χρόνο. Πολεοδομικά σχέδια σε όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου. Επίσης πάρα πολύ βασικό θέμα τόσο για την ανάπτυξη όσο και για την ίδια την ποιότητα ζωής. Αξιοποίηση κονδυλίων που έχουν να κάνουν με τη δίκαιη μετάβαση, κυρίως σε δήμους που πριν είχαν λιγνητικές μονάδες, ενώ τώρα μπορούν πάλι να αναπτυχθούν με ένα πιο βιώσιμο, πράσινο και δίκαιο τρόπο. Πρέπει να εξυγχρονίσουμε πάρα πολύ τις υποδομές μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε σε κάθε σημείο, πόλη και χωριό της Πελοποννήσου. Πρέπει να εξυγχρονίσουμε υποδομές που άπτονται της διαχείρισης φυσικών πόρων και κυρίως το νερό. Όταν λέτε να εξυγχρονίσουμε, επειδή το θέμα το συζητάμε πολύ και μετά από αυτά που έγιναν στη Θεσσαλία, μιλάτε για γέφυρες, μιλάτε για δρόμους που μπορεί να είναι πριν από 40-50 χρόνια και δεν ξέρουμε καν ποια είναι η κατάστασή τους, ας πούμε. Σε τι αναφέρεστε? Μιλάω και για αυτά, μιλάω για αντιπλημμυρικά έργα, μιλάω για αντιπυρικές ζώνες, μιλάω για ένα περιφερειακό επιχειρησιακό κέντρο πολιτικής προστασίας, μιλάω για ένα παρατηρητήριο επιπτώσεων της κλιματικής κρίσης, μιλάω για ένα σύνδεσμο και των 26 δήμων της περιφέρειας στα πρότυπα του ΣΠΑΙ, ώστε να προστατευτεί καλύτερα οι φυσικές ομορφιές της Πελοποννήσου. Μιλάω για δίκτυα άρδρευσης, τα οποία είναι πάρα πολύ βασικά για να μπορέσει να πάει μπροστά ο πρωτογενής τομέας και η μεταποίηση, βασικό συγκριτικό πλέον της Πελοποννήσου. Μιλάω για δρόμους οι οποίοι πρέπει να μας οδηγήσουν σε όλα αυτά τα πανέμορφα μέρη και τους πολιτιστικούς θησαυρούς που έχει η Πελοπόννησος, προκειμένου να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε συνέργειες και προστιθέμενη αξία. Σήμερα, για να πάει κάποιος από την Αθήνα στη Μονεβασιά χρειάζεται πάρα πολλές ώρες. Για να πάει κάποιος από την Αθήνα στο Μάνι χρειάζεται επίσης πάρα πολλές ώρες. Χρειάζεται νερό, χρειάζεται πράγματα τα οποία είναι σημαντικά. Έχουμε αυτή τη στιγμή την Πελοπόννησο και επειδή τυχαίνει να παρατηρήσω τα τελευταία χρόνια πολλές φορές σε διάφορες περιοχές της Πελοποννήσου. Εκεί υπάρχει πρωτογενής παραγωγή. Έχουμε δηλαδή τους αγρότες μας, έτσι, τους κτηνοτρόφους. Για όλους αυτούς τους επαγγελματίες, ποιο είναι το πρόγραμμά σας?
Ο πρωτογενής τομέας, όπως σας είπα προηγουμένως, ο τουρισμός και η πολιτιστική κληρονομιά είναι τρία πράγματα τα οποία βρίσκονται σε εξαιρετικά υψηλό επίπεδο στην Πελοπόννησο. Αυτό που δεν συμβαίνει αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν υπάρχουν συνέργειες μεταξύ τους. Ο τουρισμός, ας πούμε, δεν έχει αγκαλιάσει τον πρωτογενή τομέα, π.χ. με ένα θεματικό τρόπο, γαστρονομία, προϊόντα, υλικό τουρισμό ή οτιδήποτε άλλο. Αντίστοιχα συμβαίνει με το πολιτιστικό μας απόθεμα. Πιστεύουμε λοιπόν ακράδαντα ότι αν δημιουργήσουμε συνέργειες μεταξύ τους, όλο αυτό θα μπορέσει να γίνει πολύ πιο έντονο. Συγκεκριμένα για τον πρωτογενή τομέα, τον οποίο αναφέρατε, αξίζει να σας πω ότι στην περιφέρεια Πελοποννήσου ασχολείται το μεγαλύτερο ποσοστό ανθρώπων με τον πρωτογενή τομέα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, προκειμένου να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε καλύτερα. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, χρειάζονται 2-3 πολύ γρήγορες κινήσεις. Η πρώτη είναι αυτή που σας ανέφερα, καλύτερη διαχείριση φυσικών πόρων, κυρίως στο νερό, για άρδρευση αλλά και για ίδρυυση. Το δεύτερο πράγμα, χρειάζεται χωροθέτηση ώστε να μπορούν να γίνουν καλύτερα αυτές τις επενδύσεις. Για παράδειγμα, στην Αργολίδα που έχει τρομερά μεγάλη παραγωγή προϊόντων, δεν υπάρχουν βιομηχανικές περιοχές, δεν υπάρχουν βιοτεχνικές περιοχές, δεν υπάρχουν επιχειρησιακά πάρκα. Πρέπει να διευκολύνουμε τους ανθρώπους να επιχειρήσουν προκειμένου να το κάνουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Πρέπει να μειώσουμε το κόστος μεταφοράς, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό και από πάρα πολλές περιοχές, όπως είναι η Λακωνία. Μέσα σε αυτό βάζετε και τα διόδια, κύριε Τοχέ. Βάζετε και τα διόδια μέσα σε αυτό, βάζετε καλύτερους δρόμους. Πρώτα απ' όλα βάζω τις αποστάσεις. Πρέπει να υπάρχει ένα καλύτερο οδικό δίκτυο προκειμένου να γίνονται οι μεταφορές με ένα καλύτερο τρόπο. Πρέπει να χωροθετηθούν κέντρα logistics προκειμένου να μπορούν πάλι να μειωθεί το κόστος παραγωγής. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό για τον πρωτογενή τομέα είναι να εισάγουμε τεχνολογία, να κάνουμε γεωργία ακριβίας, να γίνεται καλύτερη διαχείριση πάλι του νερού, να πάμε σε καλλιέργειες οι οποίες μπορούν να δώσουν πολύ μεγαλύτερες παραγωγές, όπως συμβαίνει για παράδειγμα στην Τριφυλία, με τα θερμοκήπια και με πολύ ιδιαίτερες διαδικασίες. Πρέπει να συνδέσουμε την πρωτογενή παραγωγή με τα πανεπιστήμια μας. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό πανεπιστήμιο στην Πελοπόννησο, έχει αντίστοιχες σχολές. Πρέπει να δημιουργηθεί μια συνέργεια. Πάντως από αυτά που μας λέτε, δεν είναι και λίγα αυτά που έχετε να κάνετε μπροστά σας. Σαν πολλά μας φαίνονται. Δηλαδή, έχουμε δρόμο. Όχι, είναι πάρα πολλά. Αλλά έχουμε πάρα πολύ και θα χρειαστείτε οπωσδήποτε και τη βοήθεια της κεντρικής εξουσίας, δηλαδή της κυβέρνησης. Και των Δήμων επίσης, να συνεργαστείτε και με τους δημάρχους. Γιατί κατά καιρούς εκεί υπάρχει ένα σπασμένο τηλέφωνο. Αυτό που λέτε είναι το πιο σημαντικό. Είναι το πιο σημαντικό από όλα. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει μια αγαστή συνεργασία και μια, αν θέλετε, συνεχή διάδραση με τους Δήμους, ώστε ο στόχος να είναι κοινός. Αυτό είναι ένα βασικό πράγμα. Επίσης, χρειάζεται πολλή συνεργασία με την κεντρική κυβέρνηση, ώστε να γίνει η σωστή διαχείριση των κονδυλίων, όπως είπατε προηγουμένως, να υπάρχει μια εναρμόνιση στόχων εθνικών και περιφερειακών, που νομίζω επίσης είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε. Έχω υπάρξει και στην πλευρά της κεντρικής κυβέρνησης, οπότε μπορώ να καταλάβω τον τρόπο με τον οποίο και εκεί θέλουν να συνεργαστούν με τις περιφέρειες και νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο θα το καταφέρουμε. Πάντως έχουμε πάθος, έχουμε μια πολύ καλή ομάδα. Τώρα σας μιλάω από την Κόρινθο, από πανέμορφα μέρη. Αύριο θα βρίσκομαι στην Λακωνία, μεθαύριο στη Μεσσηνία. Είναι πάρα πολύ ωραία αυτή η διαδικασία να γνωρίζεις κάθε μέρα διαφορετικούς χώρους, διαφορετικούς ανθρώπους, οι οποίοι όλοι έχουν κάτι να προσφέρουν σε αυτή τη διαδικασία. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Αντιλαμβανόμαστε ότι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τα θέματα της Πελοποννήσου. Σας ευχόμαστε να παράξετε έργο αν εκλεγείτε. Ακριβώς. Μένει να φανεί την επόμενη μέρα. Ο κόσμος θέλει έργα. Πώς να το διαχειριστεί τώρα. Λόγια. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, κύριε Πτωχέ. Γεια σας. Πείτε μας. Έχετε ακριβώς δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Γεια σας.